Καλημέρα σε όλες, είμαι η Δανάη, είμαι ψυχολόγος και σύμβουλος σχέσεων για γυναίκες και το σημερινό βίντεο έχει να κάνει με το γιατί δεν μπορώ να κάνω μια πετυχημένη σχέση. Πολλά από τα προβλήματα που έχουμε σήμερα στις σχέσεις μας ή στο γεγονός ότι δεν μπορούμε εύκολα να κάνουμε μια σχέση, μια πετυχημένη σχέση, προκύπτουν από τότε πολύ παλιά όταν ήμασταν παιδιά. Όταν λοιπόν ήμασταν παιδιά και μέχρι την ηλικία των 6 ετών, μάθαμε με ποιους τρόπους μπορούμε να αγαπηθούμε και ποιες είναι οι προϋποθέσεις για να έχουμε την αγάπη των γονιών μας. Λάβαμε μηνύματα, είτε με λόγο, είτε έμεσα, από το τι υπήρχε στην οικογένεια, τι μηνύματα λαμβάναμε, τι έπρεπε να κάνουμε για να αγαπηθούμε ή πώς βλέπαμε τα άλλα μέλη να αγαπιούνται μεταξύ τους. Και όλα αυτά τα πράγματα έχουν εντυπωθεί μέσα μας και πολλά από αυτά επαναλαμβάνονται στις τωρινές μας σχέσεις. Ένα παιδί μέχρι και την ηλικία των 6 ετών δεν έχει ακόμα διάκριση, δεν υπάρχει διάκριση μεταξύ συνειδητού και ασυνείδητου νου όπως υπάρχει σήμερα, αλλά υπάρχει πολύ μεγάλη δεκτικότητα. Αυτό που βλέπει και μαθαίνει και του λένε, πάντοτε το παίρνει σαν αληθές και κυριολεκτικό. Επομένως, δεν υπάρχουν καν φίλτρα σε εκείνη την ηλικία για να εξετάσει αν αυτό που βλέπω ή αυτό που ακούω ή αυτό που μου λένε ισχύει ή δεν ισχύει. Επομένως, οι πληροφορίες που παίρνουμε για την αγάπη σε εκείνη την ηλικία είναι πάρα πολύ σημαντικές και καθοριστικές και συνήθως μας συνοδεύουν για πολλά χρόνια μετά και αν κάποιες από αυτές είναι δυσλειτουργικές, μας ταλαιπωρούν για πολλά χρόνια μετά, εκτός και αν αποφασίσουμε κάποια στιγμή να ανοίξουμε αυτό το κουτί, να δούμε ποιες είναι οι πεποιθήσεις μας, ποιες είναι οι εντολές που έχουμε λάβει γύρω από την αγάπη και να τις θεραπεύσουμε αν κάποιες από αυτές δεν είναι λειτουργικές, δεν μας εξυπηρετούν, δεν μας κάνουν χαρούμενους, να θεραπεύσουμε αυτά τα κομμάτια. Το πρώτο λοιπόν ερώτημα που θέλω να σας θέσω για σήμερα είναι, στην πατρική μου οικογένεια, σε μικρή ηλικία, αισθανόμουν ότι έχω την αγάπη, αισθανόμουν ότι αγαπιέμαι, αισθανόμουν ότι είμαι αποδεκτή? Αυτό είναι το πρώτο ερώτημα. Και σε ένα δεύτερο επίπεδο, αισθανόμουν ότι όλα μου τα κομμάτια αγαπιούνται, όλα μου τα κομμάτια είναι αποδεκτά ή υπήρχαν κάποια κομμάτια που οι άλλοι δεν τα δεχόντουσαν, δεν τα αγαπούσαν και αν ναι, ποια ήταν αυτά τα κομμάτια? Κάντε αυτό το ερώτημα στον εαυτό σας, δώστε λίγο χρόνο και δείτε τι θα προκύψει. Ένα πάρα πολύ συχνό, για παράδειγμα, κομμάτι που συνήθως απορρίπτεται ή δεν είναι εντελώς αποδεκτό, είναι το συναισθηματικό μας κομμάτι. Το κατά πόσον επιτρέπεται να εκφράσουμε συναίσθημα και κατά πόσον το συναίσθημά μας είναι δεκτό, ειδικά αυτό που ονομάζεται αρνητικό συναίσθημα. Επομένως, εξετάστε το για λίγο. Ήταν ok το να κλαίω, να δείχνω τη θλίψη μου ή να δείχνω το θυμό μου ή να δείχνω την ανάγκη μου ή να δείχνω τη ζήλια μου? Γίνονταν δεκτά αυτά τα συναισθήματα, υπήρχε χώρος και για αυτά τα συναισθήματα ή έπρεπε να τα κρύψω, να τα καταχωνιάσω γιατί δεν ήταν δεκτά? Ένα άλλο κομμάτι που συχνά απορρίπτεται, ήταν δεκτά τα ταλέντα μου? Κάτι που αγαπούσα, κάτι που μου άρεσε να κάνω, κάτι στο οποίο ήμουν καλή και αισθανόμουν ωραία όταν το έκανα. Ήταν δεκτό, με ενθάρρυναν πάνω σε αυτό, με θαύμαζαν γι' αυτό, με επιβράβευαν γι' αυτό ή το αντιμετώπιζαν σαν να μην είναι κάτι σημαντικό, δεν του δίνανε χώρο, με σμπρώχναν προς άλλη κατεύθυνση ή μου δίνανε, εν πάση περιπτώσει, το μήνυμα ότι αυτό δεν είναι κάτι σημαντικό. Ένα άλλο συχνά κομμάτι που απορρίπτεται, πώς αντιμετωπιζόταν ο έρωτάς μου για ένα πρόσωπο? Ο έρωτας με τη γενική έννοια, είτε ήταν για κάποιο αγόρι, είτε ήταν για κάποιες φίλες, ότι για ένα διάστημα κάνω πολύ παρέα με αυτό το κορίτσι και έχει να μου δώσει πράγματα και χαίρομαι πάρα πολύ την παρέα της. Αυτά τα πράγματα που αγαπώ και οι άνθρωποι που αγαπώ κατ' επέκταση, ήταν δεκτά? Με αφήνανε? Κάνανε χώρο για να το μοιραστώ αυτό? Ή αντιμετωπιζόταν σαν κάτι απειλητικό? Αυτό που θα πρέπει να κατανοήσουμε είναι ότι όταν είμαστε παιδιά, ο γονιός είναι τα πάντα. Ο γονιός είναι ο Θεός. Ο γονιός είναι η πηγή του φαγητού, της ευχαρίστησης, της αγάπης, της ασφάλειας, της ζεστασιάς,
τα πάντα, είναι η πηγή των πάντων. Επομένως, το να έχουμε την αποδοχή και την αγάπη του γονιού είναι πάρα πολύ ζωτική σημασίας για το παιδί. Το παιδί θα κάνει τα πάντα για να έχει αυτή την αγάπη. Και αυτό που μαθαίνει σε εκείνες τις ηλικίες για το τι είναι αγάπη και πώς μπορούμε να έχουμε την αγάπη και την αποδοχή, ακόμη και αν μετέπειτα στη ζωή του υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι και άλλες πηγές αγάπης και άλλες πηγές ασφάλειας και συναισθημάτων, οι εντολές ακολουθούν το παιδί ακόμη και όταν μεγαλώνει. Οι καταγραφές έχουν γίνει και συνεχίζουν να επαναλαμβάνονται και στην ενήλικη ζωή. Τα κομμάτια λοιπόν που, όπως είπα πριν, δεν γίνονταν δεκτά ή δεν αγαπιόντουσαν μέσα στην οικογένεια, μετέπειτα στη ζωή μας τείνουμε και εμείς να τα κρύβουμε. Καμιά φορά και από τον ίδιο μας τον εαυτό, κάτι που νιώθουμε ότι δεν θα γίνει δεκτό, αν εκφραστεί. Ένα άλλο πολύ σημαντικό κομμάτι, πώς αντιμετωπιζόταν οι ανάγκες μου. Επιτρεπόταν να εκφράσω ανάγκες ή έλαβα το μήνυμα ότι είμαι εδώ απλά για να εξυπηρετήσω ανάγκες άλλων, τις ανάγκες της οικογένειας, τις ανάγκες των άλλων μελών, διότι αν έλαβα το μήνυμα ότι δεν επιτρέπεται να εκφράσω ανάγκες, είναι κάτι που με συνοδεύει και αργότερα. Είναι πολύ πιθανόν και εγώ να μην επιτρέπω στον εαυτό μου να εκφράζω τις ανάγκες μου. Αυτά είναι κάποια από τα συχνά μη αποδεκτά κομμάτια μέσα στις οικογένειες. Εσείς όμως αναρωτηθείτε, ποια ήταν τα κομμάτια που σε εσάς δεν ήταν δεκτά, αν υπήρχαν κάποια. Επομένως, αυτό είναι το πρώτο ερώτημα. Το δεύτερο ερώτημα που θέλω να κάνετε στον εαυτό σας είναι τι έπρεπε να κάνω για να αγαπηθώ, τι έπρεπε να κάνω για να γίνω αποδεκτή. Επομένως, αυτό είναι λίγο το αντίστροφο ερώτημα. Δώστε λίγο χρόνο στον εαυτό σας και περιμένετε να αναδυθούν πράγματα, να έρθουν μνήμες. Για παράδειγμα, όπως είπα πριν, ένα πολύ συχνό κομμάτι. Έπρεπε να είμαι αυτή που δεν εκφράζω ανάγκες, που δεν έχω δικές μου επιθυμίες, που είμαι εδώ ως φροντιστής για να αγαπηθώ. Αυτό είναι ένα πολύ συχνό φαινόμενο, ειδικά σε εμάς τις γυναίκες. Ένα άλλο κομμάτι, πολύ συχνό. Έπρεπε μήπως να είμαι τέλεια για να αγαπηθώ. Ήμουν αδεκτή μόνο στην τελειότητά μου, όταν παίρνω τέλειους βαθμούς, όταν δεν γκρινιάζω, όταν είμαι μόνο σε καλή διάθεση και χαρούμενη διάθεση. Πότε γινόμουν αποδεκτή. Τώρα, πιθανόν να αναρωτηθείτε γιατί είναι σημαντικά όλα αυτά, γιατί τα εξετάζουμε όλα αυτά τα πράγματα από το παρελθόν. Ο λόγος που τα εξετάζουμε όλα αυτά τα πράγματα είναι γιατί πολλές φορές επηρεάζουν με πολύ ισχυρό τρόπο το παρόν μας και πολλές φορές είναι και ο λόγος που δεν αφήνόμαστε στο να κάνουμε μία σχέση ή δεν αφήνουμε να μας πλησιάσουν άνδρες που είναι κατάλληλοι για σχέση. Άνδρες δηλαδή που είναι συναισθηματικά διαθέσιμοι. Για να εμφανιστούν στη ζωή μας άνδρες που είναι συναισθηματικά διαθέσιμοι και έχουν χώρο για μας, θα πρέπει καταρχήν εμείς να είμαστε συναισθηματικά διαθέσιμες για τον εαυτό μας. Και αν υπάρχουν τέτοια κομμάτια τα οποία βρίσκονται στη σκιά, δεν είμαστε συναισθηματικά διαθέσιμες εμείς για εμάς, επομένως δεν θα επιτρέψουμε και εύκολα σε κάποιον να πλησιάσει. Και ο λόγος που δεν θα του επιτρέψουμε είναι γιατί όσο κάποιος πλησιάζει, όπως έχουμε πει πολλές φορές, τόσο περισσότερο μας βλέπει. Επομένως θα αρχίσει να βλέπει όλα μας τα κομμάτια. Θα δει και τη στιγμή μας που είμαστε θλιμμένες, θα δει και τη στιγμή μας που θα ζηλέψουμε. Το επόμενο ερώτημα που προκύπτει είναι τι μπορώ να κάνω με όλα αυτά και πώς μπορώ εγώ τώρα στην ηλικία που είμαι να ενσωματώσω αυτά τα κομμάτια πίσω σε μένα. Πώς μπορώ να θεραπεύσω αυτά τα κομμάτια του εαυτού μου που νιώθουν διαχωρισμένα, που νιώθουν ότι έχουν απορριφθεί και συνεχίζουν να απορρίπτονται από μένα. Το πρώτο πράγμα που μπορείτε να κάνετε καταρχήν είναι να θέσετε μία πρόθεση. Μπορείτε να την πείτε φωναχτά ή ακόμα και να τη γράψετε. Μία πρόθεση, μία δήλωση που λέει «Προσκαλώ όλα τα κομμάτια του εαυτού μου που έχουν απορριφθεί μέσα στα χρόνια πίσω σε μένα. Τα προσκαλώ να ενσωματωθούν πίσω στον εαυτό μου. Είμαι εδώ για να αγαπήσω όλα τα κομμάτια του εαυτού μου. Είμαι εδώ για να δεχτώ όλα τα κομμάτια του εαυτού μου». Το να θέτουμε αυτές τις προθέσεις φωναχτά, γραπτά, είναι ένα πολύ ισχυρό εργαλείο, γιατί επιλέγουμε με αυτόν τον τρόπο και δίνουμε την εντολή να αρχίσει η ανάστροφη διαδικασία. Αυτό δηλαδή που μέχρι τώρα ήταν ασυνείδητο, αρχίζουμε να το κάνουμε συνειδητό. Δεν επαναλαμβάνουμε πράγματα χωρίς συνείδηση. Βάζουμε την πρόθεσή μας και την επιθυμία μας. Το δεύτερο πράγμα που μπορείτε να κάνετε είναι ότι όταν βλέπετε να εμφανίζεται
ένα τέτοιο κομμάτι του εαυτού σας, το οποίο δεν ήταν αποδεκτό ή δεν είναι αποδεκτό από εσάς, και αυτό θα το καταλαβαίνετε όταν εμφανίζεται κάτι που έχει ιδιαίτερη ένταση στο συναίσθημα. Μπορεί, για παράδειγμα, να έρθει μια θλίψη, μπορεί να έρθει μια ζήλια, μπορεί να έρθει ένας θυμός. Ενώ ενστικτωδώς το πρώτο πράγμα που κάνουμε συνήθως είναι ότι προσπαθούμε να το διώξουμε και να το απορρίψουμε, αυτό που μπορείτε να κάνετε είναι να το αφήσετε λίγο χώρο, να του επιτρέψετε να υπάρξει και μέσα σας να το καλωσορίσετε. Μπορείτε ακόμα και να πείτε τις λέξεις «Καλωσόρισες, είμαι εδώ για σένα. Μπορείς να μείνεις όσο θέλεις». Και το αφήνουμε για λίγο να ξεδιπλωθεί, αντί να πάμε να το πατικώσουμε πάλι κάτω. Αρχίζουμε έτσι να αναπτύσσουμε μία μεγαλύτερη οικειότητα με εμάς. Και αρχίζουμε να είμαστε εντάξει σιγά σιγά και με αυτά τα κομμάτια. Αρχίζουμε να γνωριζόμαστε μαζί τους. Το κλειδί εδώ επίσης είναι, και θέλω να το διευκρινίσω αυτό, είναι πολύ εντάξει να επιτρέπουμε σε αυτά τα κομμάτια να βγαίνουν και να τους δίνουμε χώρο και χρόνο, όμως μην αρχίσετε να λέτε ιστορίες γύρω από αυτά όταν βγαίνουν. Μην αρχίσετε να πλάθετε ιστορίες, να τα ντύνετε με σκέψεις. Για παράδειγμα, να αρχίσετε να τα αναλύετε. Τώρα μου συμβαίνει αυτό γιατί αυτός μου είπε εκείνο και αυτό μου συνέβη όταν ήμουν μικρή και να αρχίσετε να δίνετε αιτιολογίες γιατί συμβαίνει αυτό που σας συμβαίνει. Απλά επιτρέψτε του να υπάρξει χωρίς ανάλυση, χωρίς λόγο, χωρίς να το δικαιολογείτε με τη σκέψη σας, χωρίς να λέτε ιστορίες. Και ο λόγος που είναι σημαντικό να το κάνετε αυτό είναι γιατί όσο λέμε ιστορίες γύρω από κάτι, τόσο συγκρατούμε ένα συναίσθημα. Δεν του επιτρέπουμε να εκτονωθεί και να φύγει στην ώρα του, παρά το κρατάμε εκεί με τη σκέψη μας. Συνεχίζουμε να αισθανόμαστε θλιμμένοι, αδικημένοι, θυμωμένοι, όσο λέμε αυτά τα πράγματα στον εαυτό μας. Εμείς δεν θέλουμε να κάνουμε αυτό, θέλουμε απλά να επιτρέψουμε στο αυθόρμητο αυθεντικό συναίσθημα να εκφραστεί και όταν εκτονωθεί, απλά να σβήσει. Εμείς είμαστε απλά εκεί για να δώσουμε χώρο. Το τρίτο πράγμα που μπορείτε να αρχίσετε να κάνετε, αφού όμως γίνει το δεύτερο βήμα, είναι το να αρχίσετε να μοιράζεστε κάποια τέτοια κομμάτια, αυτά που αντέχετε αρχικά, με ανθρώπους γύρω σας. Είτε αυτοί είναι οι φίλοι σας, είτε είναι ο άνθρωπος που είστε σε σχέση αυτή τη στιγμή ή κάποιος που τώρα γνωριστήκατε και φλερτάρετε. Αρχίστε να πειραματίζεστε με αυτό. Δηλαδή με το να μοιράζεστε κάποια από αυτά τα πράγματα που υποτίθεται δεν επιτρεπόταν πριν να εκφράσετε ή να μοιραστείτε. Όπως για παράδειγμα, νιώθω πολύ θλιμμένη σήμερα, δεν ξέρω γιατί. Ή όταν ήρθε αυτή η κοπέλα και σου μίλησε, ζήλεψα. Ή κάτι θετικό το οποίο θεωρούσατε ότι δεν είναι σημαντικό να το μοιραστείτε. Κάποια χαρά σας, κάποιο ταλέντο σας, κάποιο επίτευγμά σας. Αρχίστε λοιπόν σιγά σιγά να μοιράζεστε τέτοια μικρά πράγματα, ξαναλέω στην αρχή μικρά μέχρι εκεί που αντέχετε, και δείτε και παρατηρήστε αν όντως απορρίπτονται αυτά όπως νομίζετε ή αν βλέπετε μια άλλη αντίδραση. Αν βλέπετε ότι οι άνθρωποι τα καλοδέχονται όλα αυτά από εσάς. Συνήθως οι άνθρωποι γύρω μας, ειδικά οι άντρες, είναι πολύ πιο πρόθυμοι να δεχτούν πράγματα τα οποία εμείς νομίζουμε ότι είναι τραγικά. Προσπαθούμε να τους δείξουμε μια ατσαλάκωτη εικόνα, μια τέλεια εικόνα, μιας τέλειας γυναίκας. Στην πραγματικότητα όμως οι άντρες δεν θέλουν μια τέλεια γυναίκα. Θέλουν μια πραγματική γυναίκα με όλα τις τα συναισθήματα, με όλες τις ποικιλίες, τις εκφάνσεις, τις διακυμάνσεις, και είναι πολύ πιο πρόθυμοι να δεχτούν πράγματα σε εμάς από ότι εμείς σε εμάς. Αυτό με το οποίο έχουν πρόβλημα είναι όταν τους βγάζουμε λάθος για τα δικά μας συναισθήματα. Όταν τους κατηγορούμε για αυτό που νιώθουμε. Όταν τους λέμε «εσύ με κάνεις να νιώθω έτσι και έτσι», «εσύ με κάνεις να νιώθω έξαλλη», «εσύ με κάνεις να είμαι τόσο χάλια και να νιώθω στα πατώματα». Όταν τους κατηγορούμε, όντως έχουν πρόβλημα και εκεί θα έχουν άμυνα και θα βγάλουν και αντίδραση. Όταν όμως απλά μοιραζόμαστε το πώς νιώθουμε, παίρνοντας ευθύνη για όλα μας τα συναισθήματα, εκεί είναι πολύ πρόθυμοι να το αγκαλιάσουν αυτό. Αν θέλετε περισσότερη βοήθεια πάνω σε αυτό ή θέλετε να εξερευνήσετε περισσότερο αυτό το κομμάτι της ενσωμάτωσης αυτών των στοιχείων του εαυτού μας, έχω δημιουργήσει ένα πρόγραμμα που λέγεται Μαθήματα Θηλυκής Ενέργειας. Θα αφήσω το link από κάτω και εκεί μπορείτε να εμβαθύνετε περισσότερο, μπορείτε να δείτε αρκετές ασκήσεις και διαδικασίες που σας καθοδηγούν βήμα το βήμα
πώς μπορείτε να θεραπεύσετε κομμάτια, πώς μπορείτε να ενσωματώσετε κομμάτια, έτσι ώστε να βοηθηθείτε πολύ στις σχέσεις σας, στις τωρινές σας σχέσεις με τους άντρες ή και γενικότερα. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, πατήστε like, γραφτείτε στο κανάλι μου και μοιραστείτε το με κάποια φίλη που είναι χρήσιμο να το ακούσει.